έρχονται ουράνια δώρα. Στην ιερή μοναξιά του Αγίου Όρους, ένας μοναχός. Καθώς βυθιζόταν βαθύτερα στα μυστικιστικά πεδία της πνευματικότητας, άρχισε να βιώνει τη βαθιά παρουσία των ουράνιων δώρων που χαρίζονται σε όσους αναζητούν ειλικρινά το Θείο. Μέσα στην άγρια ομορφιά του Αγίου Όρους, ο μοναχός ανακάλυψε ότι τα ουράνια δώρα δεν περιορίζονταν μόνο στην αιθέρια σφαίρα. Ήταν απτά, μεταμορφωτικά και προσιτά σε όσους αγκάλιαζαν το μονοπάτι του εξαγνισμού και της αγιότητας. Το ταξίδι της ψυχής, που καλλιεργείται με την προσευχή, την νηστεία και την υπακοή, άνοιγε τις πύλες σε μια ανώτερη πραγματικότητα, όπου η ακτινοβολία του Θείου Φωτισμού έλαμπε έντονα. Ο μοναχός είδε το δώρο της σοφίας, που απονεμήθηκε σε όσους αναζητούσαν κατανόηση πέρα από την κοσμική γνώση. Στις καρδιές τους, το φως της Θείας Σοφίας φώτιζε τα μυστήρια της δημιουργίας, αποκαλύπτοντας τη διασύνδεση όλων των πραγμάτων και οδηγώντας τους προς τη Θεία Αλήθεια. Έγινε μάρτυρας του δώρου της διάκρισης, που παραχωρήθηκε σε όσους παρέδωσαν ταπεινά τη θέλησή τους και το εγώ τους. Με αυτή τη διάκριση, ήταν σε θέση να διακρίνουν μεταξύ της φωνής του Θεού και των πειρασμών του κόσμου, περιηγούμενοι στο πνευματικό μονοπάτι με σαφήνεια και σταθερότητα. Ο μοναχός θαύμαζε το χάρισμα της θεραπείας, που απονέμεται σε εκείνους των οποίων οι καρδιές ξεχύλιζαν από συμπόνια και αγάπη για τους συνανθρώπους τους. Μέσω των μεσητικών προσευχών τους, του αγγίγματός τους και των λόγων τους, γίνονταν σκεύη Θείας θεραπείας, φέρνοντας παρηγοριά στους πάσχοντες και προσφέροντας αναλαμπές του ελέους του Θεού. Εμπνευσμένος από τα ουράνια δώρα που χαρίζονται σε όσους αφιερώνουν τη ζωή τους στον Θεό, ο μοναχός λέει στον κόσμο, μεταφέροντας το μήνυμα της ελπίδας και της μεταμόρφωσης. Διακήρυξε ότι αυτά τα δώρα δεν προορίζονται μόνο για τους λίγους εκλεκτούς, αλλά είναι διαθέσιμα σε όλους όσοι ξεκινούν το εσωτερικό ταξίδι, αναζητώντας τη Θεία Παρουσία με ειλικρίνεια και αφοσίωση. Στις καρδιές των πιστών, δήλωσε ο μοναχός, έρχονται ουράνια δώρα. Μέσα από την προσευχή, τη μετάνοια και μια ζωή συντονισμένη με το θέλημα του Θεού, περιμένουν οι λαμπρές ευλογίες της σοφίας, της διάκρισης, της θεραπείας, της προφητείας και της Θείας Ένωσης. Ας ξεκινήσουμε λοιπόν αυτό το ιερό προσκύνημα, γνωρίζοντας ότι το μονοπάτι μπορεί να είναι δύσκολο, αλλά οι ανταμοιβές είναι αεώνιες. Τα ουράνια δώρα έρχονται και μας καλούν να αγκαλιάσουμε την πληρότητα της χάρης του Θεού και να γίνουμε σκεύη της αγάπης του στον κόσμο. Αμήν.